κάτι, ρε παιδί μου, να μπορεί να ενημερώσει τον κόσμο στα ξενοδοχεία. Μία εβδομάδα πριν. Αφού η φετινή ακόμα δεν βγήκε. Το φετινό πρόγραμμα βγήκε τώρα Σεπτέμβριο. Θέλω να σου πω γιατί γίνανε οι γιορτές που γίνανε το καλοκαίρι. Δηλαδή, ο κόσμος από τα ξενοδοχεία έρχεται. Τα υποκράτεια έχουν άλλη μια. Και να μπορεί ο Δήμος να προσφέρει ένα κρασί στους τουρίστες, κάτι ρε παιδί μου. Όλα είναι προβλήματα. Σταμάτησε. Ήθελα να σας πω ότι από την τοποθέτηση που κάνατε δείξατε ότι γνωρίζετε ακριβώς το τι συμβαίνει στην Καρδάμενα. Εμένα προσωπικά με αφήνετε ικανοποιημένο και φαντάζομαι και τους περισσότερους εδώ. Θα ήθελα σαν πρόταση να πω ότι καλό θα ήταν να αφιερώσετε λίγο χρόνο με όλους τους συλλόγους ξεχωριστά έναν έναν και τα σωματεία τα οποία υπάρχουν εδώ για να μπορέσουν να σας δώσουν καλύτερη εικόνα των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν για να μπορέσουν να βοηθήσετε περισσότερο. Και τελειώνοντας, εύχομαι όποιος βγει να είναι χρήσιμος για τον τόπο μας. Το έχουμε ανάγκη πλέον. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εγώ. Δεν λέω λόγους. Ορίστε. Τέσσερα χρόνια που ήρθες και έκανε την ίδια συγκέντρωση, είπαμε ότι θέλουμε ένα παραπάνω δωμάτιο να έρθουμε κόσμο μέσα. Τέσσερα χρόνια πιο πίσω και μπροστά και δεν έχουμε ακόμα. Όλα αυτά που λες, εγώ ήρθα σαν ξένη πριν 32 χρόνια και εγώ περιμένω. Θα κτίσει, θα κάνει. Με την ευκαιρία που μίλησε η Χριστίνα, έτσι έπρεπε να το πω από την αρχή, είναι λάθος. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους, γιατί Καρδαμιώτες τους θεωρούμε, τους Ευρωπαίους Καρδαμιώτες οι οποίοι επέλεξαν την Καρδάμενα να μείνουν εδώ. Είτε είναι Εγγλέζοι, είτε είναι Γερμανοί. Στα αγγλικά, μπορεί. Ο Γιάννης μπορεί. Ηλία, μπορεί να το γράψει που είναι ο Σφάγης, ένα χαρτί. Να το μεταφέρει η Χριστίνα. Θα σου πω όμως, Χριστίνα, το εξής, ότι αυτό που είπα στην αρχή, δεν ξέρω αν ήσουν εδώ, ότι αυτά που θυμάσαι τι μου είχες πει την προηγούμενη φορά όταν βρεθήκαμε, πάλι αυτό ότι όλοι περνάνε και λένε θα. Εγώ σου είπα προηγουμένως ότι εάν στα πρώτα 2-3 χρόνια που είμαι δήμαρχος δεν κάνουμε τα μισά από αυτά που είπαμε, θα φύγω. Εντάξει. Έτσι. Για να είμαστε... Τι θα κάνουμε. Μέχρι να έρθω τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε υπομονή. Και βέβαια, όπως την προηγούμενη φορά είχαμε υποψήφια τη γυναίκα του Δημήτρη, την Κάρολ, θεωρώ ότι η κοινότητα των συμπατριωτών μας που είναι Ευρωπαίοι και έχουν επιλέξει να μείνουν εδώ ή παντρεύτηκαν και είναι εδώ, πρέπει να εκπροσωπούνται στο Δημοτικό και στο Τοπικό Συμβούλιο. Και Χριστίνα, επειδή σε βλέπω πολύ δραστήρια κλπ, ή εσύ κάποιος άλλος ή κάποια άλλη κυρία από εκεί, πρέπει να είναι υποψήφια. Λοιπόν, έλα, το ψηφοδέλτιο θα το δούμε άλλη ώρα. Είμαι καλή και στου πατέρα μου θέλει να σου διανώσει η μητέρα μου καρδιά. Αλλά αυτό που έγινε φέτος, παρόλο που δεν είμαι καρδαμιώτης, δεν το ανέχομαι.
του κατήγγειλα στο ραδιοφωνικό σταθμό, του κατήγγειλα και στον κοινοτάρχη της Καρδάμενας, τον κύριο Κορδί. Συνάντησα πελάτες που έρχονται 20 χρόνια στην Καρδάμενα, για κάποιο λόγο δικό τους φύγανε φέτος στο Νωρίντα, τους κάλεσε στο μαγαζί, φάγανε, ήπιανε και συζητούσαν την κατάσταση, ότι Μάιο και Ιούνιο η Καρδάμενα ήταν άδεια, ενώ ο κύριος Μίτσης είχε μέσα 5.000-6.000 κόσμο. Από την πρώτη στιγμή που έρχονται στα ξενοδοχεία, τους τρομοκρατούν τον κόσμο και τους λένε ότι μην πηγαίνουν στην Καρδάμενα, είναι επικίνδυνα. Ναι, ναι. Δεν πιστεύω να τα άκουσα μόνο εγώ. Από ό,τι ακούτε, τα ακούσαμε κι άλλοι. Εγώ που δεν είμαι καρδαμιώτης και δεν το ανέχω. Κάναμε μια συζήτηση με τον κοντίτσι, τον Γιάννη, τον κύριο Κουρζή. Φωνάξαμε μέσα τους τρεις διευθυντές του Μίτσι. Και λένε ότι εμείς δεν έχουμε κάποιο λόγο να πούμε και να κάνουμε τέτοιο πράγμα. Διαθέτουμε το λεωφορείο του ξενοδοχείου και τον οδηγό, με τη διαφορά ότι εσείς, οι επιχειρηματίες της Καρδάμενας, θα αναλάβετε τα έξοδα του λεωφορείου. Κάναμε μια κίνηση εγώ και ο κύριος Κοντίτσης, δεν ξέρω αν είναι εδώ. Να μαζέψουμε λεφτά, ο ένας λέει έτσι, ο άλλος λέει αλλιώς. Οι διευθυντές λένε ότι εμείς θέλουμε τον κόσμο να βγαίνει έξω. Τώρα, ποιοι το λένε μέσα στο ξενοδοχείο και τι συμφέροντα έχουν, οι επιχειρήσεις που είναι μέσα. Δεν ξέρω. Πάντως δεσμιολογίζουν πολύ την Καρδάμενα. Εμείς περιμένουμε πιο κόσμος έξω. Αυτό πάντως για τη συγκοινωνία δεν είναι, μπορεί να είναι μια υποχρέωση του ξενοδόχου να βγάζει έξω, αλλά είναι υποχρέωση κυρίως του Δήμου. Και όταν ο Δήμος έχει επιχείρηση αστικών συγκοινωνιών και μάλιστα κοινοφελή, δεν κατάλαβα γιατί να μην έχει δύο λεωφορεία στην Καρδάμενα, δύο στην Κέφαλο, ένα στο Μαστιχάρι ανάλογα και να κάνει αυτή την κίνηση. Σε βιάζουν ταξιζίδε, δηλαδή. Λοιπόν, και είπαμε, θα πάμε σε συμφωνία. Συνεργατική. Ο Πόγιας, ο Σίτσε, πρέπει είναι μεγαλύτερος Δαβίδ, οπότε δεν προηγείται. Εγώ ήθελα να προσθέσω κάτι, το οποίο δεν είχα κανένας, ότι μία αίθουσα στην Καρδάμενα πολλαπλών χρήσεων δεν υπάρχει. Και αυτό είναι ένα σοβαρό κάτι. Το είπε και κάποιος άλλος, ότι το είπε η Χριστίνα, ότι δεν έχω πρόσφαση. Έλα, επειδή περνάει η ώρα και βλέπω αρχίζει και κουράζει και ο κόσμος, εάν έχουν κάποιο σκοπό να μιλήσουν, να σε έρθουν να πούν, ή αν να μιλήσει ο Δαβίδ τελευταία και να απαντήσουμε σε όλα και να μην σας ταλαιπωρούμε άλλο, γιατί είμαστε ήδη μία ώρα εδώ. Αν θέλετε να μείνουμε, εγώ μένω μέχρι το πρωί. Έλα, Δαβίδ. Να ρωτήσω κάτι, το οποίο δεν έχει υποθεί από κανέναν, ούτε από εσάς. Η Καρδάμενα, εκτός των άλλων, είναι και σταθμός μετεπιδίβασης. Τι εννοώ? Ότι κάθε μέρα ξεκινάνε από εδώ, από την Καρδάμενα, το λιμάνι, τρία καραβάκια, φορτώνοντας τον κόσμο και πηγαίνει στην Νήσυρο. Από την Νήσυρο έρχονται, σοκοβιβάζονται και φεύγουν κατευθείαν, ούτε πέντε λεπτά δεν κάθονται, φορτώνονται στα λεωφορεία και ξαναφεύγουν πάλι πίσω, είτε στην ΚΟ, είτε στο Μαστιχάρι, είτε στα ξενοδοχεία, περισσότερο είναι από άλλα μέρη. Πώς μπορεί να έρθει ο Δήμος σε επικοινωνία με τους πράκτορες, οι οποίοι κάνουν αυτές τις εκδρομές προς την Νήσυρο, ούτω ώστε αντί να κάθονται στην Νήσυρο τρεις ώρες και να τρώνε εκεί πέρα, ας έρχονται και εδώ κάποιες μέρες και εδώ να κάθονται τουλάχιστον μια ώρα, δύο ώρες στην Καρδάμενα και να αφήνουν κάτι. Και όχι μόνο να έρχονται και να φέρουν κατευθείαν και να χρησιμοποιούν τον δικό μας τον χώρο, τις δικές μας τις υποδομές και να πηγαίνουν κάπου αλλού. Και να αφήνουν τα λεφτά τους κάπου αλλού. Μια συνεννόηση λοιπόν με τους πράκτορες που κάνουν τις υποδομές αυτές, τουλάχιστον κάποιες μέρες, όχι όλες, αλλά κάποιες μέρες. Θα μπορούσε να πεις κάτι πιο απλό. Να εισπράττουμε, να έχουμε άνθρωπο εδώ να εισπράττει αυτό το οποίο εισπράττουμε στο λιμάνι της ΧΟ και τα λεφτά που θα εισπράττουμε από αυτούς που έχουν εκεί να εργάζονται. Αυτό ήθελα να πω. Σε πρόλαβα.